Το διαμέρισμα διευθύνσεως είναι το κέντρο ελέγχου του υποβρυχίου. Εδώ βρίσκεται το περισκόπιο, το πηδάλιο, το σόναρ και τα οπλικά συστήματα. Όλες οι σημαντικές αποφάσεις λαμβάνονται σε αυτόν τον χώρο. Το υποβρύχιο είναι από μόνο του ένα όπλο το οποίο έχει καταστροφική ισχύ. Με ένα και μόνο όπλο, το πλήγμα που θα φέρει σε ένα στόχο επιφανείας θα είναι απόλυτα καταστρεπτικό. Πώς γίνεται ο πόλεμος των υποβρυχίων? Είναι ιδιαίτερα σύγχρονος, είναι περίπλοκος και θέλει μια ιδιαίτερη στρατηγική. Ναι. Όταν μιλάμε για πόλεμο υποβρυχίων, εννοούμε είτε το κομμάτι του υποβρυχίου εναντίον υποβρυχίου, που για εμάς είναι ίσως και το πιο δύσκολο κομμάτι και το πιο απαιτητικό. Εκεί πλέον μιλάμε για ιδιαίτερα τεχνολογικά εξελιγμένα όπλα, τα οποία οι χειριστές τους είναι πεπειραμένοι, ξέρουν πώς θα τα χρησιμοποιήσουν, ξέρουν πώς θα κρυφτούν, δηλαδή θα γίνουν αθόρυβοι, και απαιτεί να ξέρεις πάρα πολύ καλά και την περιοχή σου. Είναι ένα πλεονέκτημα το οποίο το έχουμε, το γνωρίζουμε. Άλλωστε το Αιγαίο και η ευρύτερη περιοχή της Μεσογείου είναι περιοχές... Εκπομπές ελικοπτέρου, Περίμενε μισό λεπτό. Μια στιγμή που λέγαμε. Καλώς. Τι μεταβολή έχουνε? Κάτι έχει γίνει τώρα, θα μας πει ο κυβερνήτης τι ακριβώς έχουν εντοπίσει. Τι συνέβη τώρα, τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν μια περίπτωση όπου είχαμε ένα ελικόπτερο, ήρθε στην περιοχή την οποία εμείς περιπολούμε με σκοπό να μας εντοπίσει και να μας προσβάλλει. Εμείς πάλι από την άλλη πλευρά αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε την αποστολή μας, να φέρουμε εις πέρας το έργο το οποίο μας έχει ανατεθεί, πάντοτε έχοντας το ανεντόπιστο και την αφάνεια, δηλαδή να μην εντοπιστούμε. Μάλιστα. Ο κυβερνήτης του Πιπίνου μου εξηγεί ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες πλοίων, τα υποβρύχια και οι στόχοι. Στο περισκόπιο βλέπουμε τον δικό μας. Εδώ είναι. Τι σημαίνει τώρα? Σταύρο, εδώ πέρα τώρα έχουμε εντοπίσει μια φρεγάτα. Από ό,τι φαίνεται έχει έρθει άλλος ένας στόχος επιφανείας στην περιοχή όπου περιπολούμε, στο πλαίσιο γυμνασίου. Έλα, εδώ είσαι. Ναι, αυτός είναι ο στόχος επιφανείας. Σωστά, είναι μια φρεγάτα. Και το σενάριο τώρα ποιο είναι? Τώρα αυτή τη στιγμή τον έχουμε εντοπίσει και πρέπει να λάβουμε κατάλληλη θέση, ούτως ώστε να βάλουμε το όπλο μας εναντίον του, χωρίς εννοείται να μας εντοπίσει. Ήρθες περισκόπιο? Έχουμε επίλυση του στόχου. Μάλιστα, κύριε Φρέντα.